Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Brawl Stars. Να το ξέρω, έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο gaming, δηλαδή δεν είναι και πολύ gaming, και θα παίξουμε Brawl Stars όπως είπαμε στην αρχή. Έχω κάνει κάτι στο Pet Shop και έχω δει αυτή τη season, πάει 10, παιδιά, από το 5ο Legendary έτυχα Boston. Είναι πάρα πολύ καιρό, αλλά δεν ξέρω. Όλοι να παίξουμε πάμε. Μισό λεπτό λίγο. Εδώ. Τι έχουμε στο shop. Λέω να κάνω και σήμερα και άλλο βίντεο. Δεν ξέρω, αλλά λέω να κάνω, γιατί δεν έχω όρεξη. Βρέχει και δεν μπορώ να βγω έξω. Τώρα ψυχαλείς νομίζω. Οπότε ακούνε. This is Cherry. Δεν ξεχνάω κάτι. Δεν πάμε. Μπαμ. Τι είναι. Ευτυχώς μόνο ένα παίκτη. Τζίνι. Αυτός τους. Εντάξει. Είναι αρκετός. Να έχω 4 έχω. Τώρα άμα έπαιζα όλες τις μέρες. Παιδιά, ο αδερφός μου θα χάσει και το account του. Και ήταν εκείνη το τύπο λαγωμένα που είχα 35.000 τέτοια. Τα 5, ναι. Το έχασα πάλι. Και την πρώτη μέρα που το έχασα έκλαιγα φουλ. Με κάτι που δεν και ο αδερφός μου το έχασε έσπες το πρώτο. Σκαρπιό πολύ. Πήρε. Αυτός είχε θέλει. Τι κάνω. Χάσαμε από τώρα. Ναι, αδερφόν, ναι, είχε Supercell ID. Μου βέβαια πήρε το account και από 30 κάτι χιλιάδες. Είναι πόσους μήνες, 3. Έχει πάει 70.100, 200 τώρα πες να έχει πάει. Παιδιά, παίζει από το. Έχω να το δω πάρα πολλές ώρες, γιατί όλοι στην υγεία κάνουν. Ναι, το πήρα. I could do this if I wanted to. Ούτε που πρόλαβα να κάνω. Λες να πάρω. Θα πάρω εγώ. Δεν βάλω σου λόγο βούλ να πάρω εδώ. Πάρω βούλ. Μην τώρα θα είχαμε βγει και θα είχα κόκκινη κάρτα. Δεν θα μπορούσα να παίζω για μία μέρα. Ευτυχώς. Καλά τώρα. Μου έχει λείψει ο Γκρόμ, παιδιά. Αυτό. Άμα το πάρω. Δεν πάω 85. Όχι.
άρα πήραμε και ένα κάτω. Στο σημερινό βίντεο θέλω να πάρω έναν παίκτη. Σε βίντεο δεν έχω πάρει νομίζω από τότε ή από εκεί και πάνω. Τι είναι, καλά έπικα έχω πάρει. 3 μέρες. Πότε πέρασε, ρε, πότε πέρασε ένας μόνος και δεν το ξέρω. Να μην πεις Απρίλιο, αύριο. Καλό μήνα αύριο, παιδιά. Χόκι, μπρο, χόκι, με... Πάντε, πάμε με αυτό. Θα ήθελα έμεσα. Βασικά, τώρα που το σκέφτομαι, όλοι δεν μ' αρέσει. Για να παίξω αυτό. Δεν είναι λίγο παίρνουμε πια. Τι στο κάνω. Σαν συμπαραμπέτα. Παιδιά, εγώ λατρεύω το θάνατο στο βιβλίο. Time to brawl. Let's go. Time to brawl. Γιατί δεν μιλάω τόσο. Πότε πήγαμε αυτό. Παιδιά, δεν έχω παραδελήσει την ώρα. Μιλάω από μέσα. Αλλά δεν πάω. Ωραία. Και πιάσει την πλάτη. This is so lame. Άντε πάμε έναν γύρο, δύο δείχνε και εγώ πόσους. Θα την προλάβουμε. Τζίνι. Παιδιά, μαντέψτε. Βασικά, μη μαντέψετε. Γιατί οι πιο πολλοί φίλοι μου που το βλέπουν βίντεο. Τι. Α, πήραμε παίκτες. Πιο πολλοί φίλοι μου που βλέπουν τα βίντεο μου κάποιες φορές. Και αυτοί οι φίλοι μου ξέρουν τι θέλω για το YouTube. GoPro. Παιδιά, άμα πάρω GoPro, μπορώ να πω με το Νάμπιο. Μου θέλει Dino's. Του λέω Νάμπιος λέγεται, Dino's ή Dino's. Τώρα έβαζα πάνω στο σίδερο. Το έχει πίσω το κρεβάτι μου και έχει καταπαγώσει ο λαιμός. Ωραία. Αυτό πρέπει να το κάνω μόνο σάουνα. Αλλά δεν έχω σάουνα. Δεν έχω 70 ευρώ για τη σάουνα. Ψεύω τώρα. Ούτε 10 ευρώ για τη σάουνα.
Όσο να μω. Το φάγαμε. Τι έκανα, κοίταζα πλάγια. Νομίζω ότι ήμουν στη μέση. Για λίγο. Και πάλι κερδίσαμε νομίζω. Yeah! Αμπασού! Νομίζω προλαβαίνω όλα. This is so lame. Τι να πούμε. Μπέκα James. Τρέλ. Ακόμα άλλη μια. Πρέπει να προλάβω όπως και να. Και πάλι. Μπαίνε ξεκουμπί σου, πάνω εδώ. Δεν ξέρω άμα προλάβω. Άμα ήταν hot zone. Time for trouble. Ήσουν και zone. Χάσαμε, το βλέπω από τώρα. Time to frog. Χάσαμε, το βλέπω, χάσαμε. Λα, να τους σκοτώσω. Φύγε όπως και να. Γιατί δεν μου πάρει σούπερ. Δεν πειράζει. I could do this if I wanted to. Επειδή είναι τέτοιο, θα σκλίνω, παίζω ένα γύρο για να το ανοίξουμε μαζί. Έπαιξα, το πήρα, πάμε να το ανοίξουμε μαζί. Σίγουρα θα το δει τίποτα. Απλά είδα να το δει. Ρε, παιδιά, ανοίξα και από εδώ ένα κάτω και τύχα super air. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και καλή νύχτα. Και γεια σας!